Το μηχάνημα ανοίγει από αριστερά, έχει ειδικό κουμπί ώστε να ενεργοποιήσει τον αεροσυμπιεστή. Ο θόρυβος που κάνει ο αεροσυμπιεστής είναι πάρα πολύ μικρός σε σχέση με άλλους που υπάρχουν στην αγορά. Για να γεμίσουμε το μελάνι, εφόσον το έχουμε αδειάσει και το έχουμε χτυπήσει με διαλυτικά, βάζουμε εδώ πέρα το στόμιο όπου αδειάζει το μελάνι. Ανεβάζοντας το κουμπί σταματάει η λειτουργία, κατεβάζοντας τραβάει. Έχει πάρα πολύ δυνατή πίεση για να μπορέσει να πάρει τα υπολείμματα του μελανιού που έχουν μείνει. Εκεί βρίσκεται ο ειδικός κάδος όπου πηγαίνουν τα απόβλητα. Εφόσον έχουμε αδειάσει και έχουμε καθαρίσει σωστά το μελάνι, βγάζουμε το παλιό σουγκαράκι το οποίο έχει και βάζουμε το καινούριο. Το εφαρμόζουμε σωστά μέσα και μετά πηγαίνουμε στο θάλαμο όπου θα γεμίσει το μαύρο το μελάνι. Βάζουμε τη βελόνα προσεκτικά διαγώνια από το φίλτρο ώστε να μην τρυπήσουμε το φίλτρο. Την εφαρμόζουμε σωστά μέσα και κάθεται πάνω από την ειδική υποδοχή που υπάρχει. Στο σημείο εδώ ρυθμίζουμε την ποσότητα μελανίου που θα πάρει το δοχείο. Το νούμερο 56 παίρνει 20 ml. Γεμίζοντας σε κενό αέρα θα πάρει τη σωστή ποσότητα, γιατί τα υπολείμματα αέρα που βρίσκονται μέσα στο μελάνι αυτά θα φύγουν. Το συγκεκριμένο κουμπί ανεβάζουμε την πίεση και δημιουργείται το κενό. Όταν φτάσει το κενό στον επιθυμητό βαθμό που θέλουμε,